Λοιπόν, προβλήματα. Τα αντιμετωπίζουμε όλοι, καθημερινά. Από τα πιο μικρά, τα πιο απλά, μέχρι εκείνα που μας φαίνονται βουνό. Τι θα λέγατε όμως αν υπήρχε ένας άλλος τρόπος? Ένας τρόπος πιο δημιουργικός, πιο ανθρώπινος για να βρίσκουμε λύσεις. Ακριβώς γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα. Για μια μεθοδολογία που πραγματικά μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Για να ξεκινήσουμε όμως να μιλάμε για λύσεις, πρέπει πρώτα να είμαστε στην ίδια σελίδα για το τι είναι τελικά ένα πρόβλημα. Μπορεί να ακούγεται προφανές, και όμως ο ορισμός του είναι το θεμέλιο για όλα όσα θα πούμε στη συνέχεια. Ορίστε λοιπόν ο επίσημος ορισμός. Ένα πρόβλημα είναι, με απλά λόγια, το κενό. Το κενό ανάμεσα στο πού βρισκόμαστε τώρα και στο πού θέλουμε να φτάσουμε. Σκεφτείτε το σαν ένα ποτάμι. Η μία όχθη είναι η κατάσταση σήμερα, η απέναντι όχθη είναι αυτό που ονειρευόμαστε. Το πρόβλημα είναι το ίδιο το ποτάμι. Και η λύση είναι η γέφυρα που πρέπει να βρούμε πώς θα χτίσουμε. Άρα, ένα πρόβλημα δεν είναι απλώς μια οποιαδήποτε δυσκολία. Είναι κάτι παραπάνω. Είναι ένα ολόκληρο πακέτο. Έχει μέσα του μια πρόκληση, την αβεβαιότητα του τι να κάνουμε και φυσικά την τεράστια ανάγκη να πάρουμε αποφάσεις για να βρούμε επιτέλους μια λύση. Ας ρίξουμε τώρα μια ματιά στον πιο κλασικό τρόπο επίλυσης προβλημάτων, αυτόν που οι περισσότεροι έχουμε στο μυαλό μας. Μια πολύ λογική, πολύ δομημένη διαδικασία, βήμα προς βήμα. Και ξέρετε, αυτή η κλασική προσέγγιση είναι σαν να ακολουθούμε μια συνταγή μαγειρικής. Είναι αυστηρά γραμμική. Πρώτα ορίζουμε το πρόβλημα. Μετά μαζεύουμε πληροφορίες, αναλύουμε, φτιάχνουμε λύσεις, διαλέγουμε την υποτιθέμενη καλύτερη, την εφαρμόζουμε και στο τέλος βλέπουμε τι έγινε. Η λογική της είναι αλάνθαστη και δουλεύει τέλεια για προβλήματα που είναι, ας πούμε, προβλέψιμα. Είναι μια καθαρή, μεθοδική πορεία από το σημείο Α στο σημείο Β, χωρίς πολλές εκπλήξεις. Εδώ όμως είναι που τα πράγματα αρχίζουν και περιπλέκονται. Αυτή η ευθεία γραμμή, αυτή η συνταγή, είναι φανταστική για μηχανικά προβλήματα. Αλλά τι γίνεται όταν το πρόβλημα δεν είναι μια μηχανή, αλλά αφορά ανθρώπους? Όταν μπλέκονται απρόβλεπτες ανάγκες, συναισθήματα, συμπεριφορές, εκεί η συνταγή αρχίζει και καταρρέει. Και κάπου εδώ λοιπόν κάνει την εμφάνισή της η σχεδιαστική σκέψη, το λεγόμενο design thinking. Μια προσέγγιση που αλλάζει τελείως τους κανόνες του παιχνιδιού. Γιατί δεν ξεκινάει από το πρόβλημα, αλλά από τον άνθρωπο που το ζει. Ο ορισμός τα λέει όλα. Υπάρχουν δύο λέξεις κλειδιά εδώ. Ανθρωποκεντρική και επαναληπτική. Ανθρωποκεντρική, γιατί ο στόχος δεν είναι απλά να φτιάξουμε κάτι σωστό, αλλά να φτιάξουμε το σωστό πράγμα για τους ανθρώπους. Και επαναληπτική, γιατί ξεχνάμε την ευθεία γραμμή που λέγαμε πριν. Εδώ μιλάμε για έναν κύκλο. Δοκιμάζουμε, μαθαίνουμε, βελτιώνουμε, ξανά και ξανά. Αυτή η εικόνα νομίζω αποτυπώνει τέλεια τη διαφορά στη φιλοσοφία. Αριστερά, η κλασική προσέγγιση. Ένας δρόμος ευθύς, μετρήσιμος, που ψάχνει για μία και μοναδική σωστή απάντηση. Δεξιά, η σχεδιαστική σκέψη. Μια διαδικασία που ξεκινάει από τον άνθρωπο και αντί να ψάχνει μία λύση, ανοίγει τη βεντάλια και εξερευνά πολλές, διαφορετικές, δημιουργικές ιδέες. Η διαφορά είναι πραγματικά θεμελιώδης. Και αυτές εδώ οι αρχές είναι που τις δίνουν όλη της τη δύναμη. Η σχεδιαστική σκέψη βασίζεται στη συνεργασία, βάζει πάντα πρώτο τον χρήστη, απελευθερώνει τη δημιουργικότητα και, το κυριότερο, αποδέχεται ότι ο δρόμος προς τη λύση δεν είναι πάντα μια ευθεία. Πάμε να δούμε τώρα πώς όλη αυτή η φιλοσοφία γίνεται πράξη. Η μεθοδολογία αυτή έχει 5 βασικά στάδια. Αλλά προσοχή, δεν είναι πάντα με την ίδια σειρά. Τα 5 στάδια λοιπόν είναι κατανόηση, ορισμός, παραγωγή ιδεών, πρωτότυπο και δοκιμή. Το πιο κρίσιμο σημείο εδώ είναι να μην τα φανταστούμε σαν μια σκάλα που απλά ανεβαίνουμε. Είναι περισσότερο ένας κύκλος. Μπορεί, για παράδειγμα, μετά τη δοκιμή να καταλάβουμε ότι πρέπει να γυρίσουμε πίσω και να ορίσουμε το πρόβλημα από την αρχή. Αυτή ακριβώς η ευελιξία είναι η καρδιά όλης της διαδικασίας. Το πρώτο βήμα είναι, κατά τη γνώμη μου, το πιο σημαντικό απ' όλα. Εδώ δεν κάνουμε υποθέσεις για το τι θέλει ο χρήστης, εδώ βυθιζόμαστε στον κόσμο του. Παρατηρούμε, ακούμε, προσπαθούμε να νιώσουμε πραγματικά αυτό που νιώθει. Είναι το στάδιο όπου χτίζουμε την ενσυναίσθηση. Και μόνο αφού μπούμε στα παπούτσια του χρήστη, μόνο τότε μπορούμε να καταλάβουμε ποιο είναι το πραγματικό πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, το αρχικό πρόβλημα μπορεί να φαίνεται ότι είναι πώς θα φτιάξουμε ένα τρυπάνι που γυρίζει πιο γρήγορα. Αλλά αφού μιλήσουμε με τον κόσμο, μπορεί να καταλάβουμε ότι το πρόβλημα είναι τελείως διαφορετικό. Είναι
πώς θα βοηθήσουμε κάποιον να κάνει μια τρύπα στον τοίχο εύκολα, γρήγορα και χωρίς να ξυπνήσει όλη τη γειτονιά. Βλέπετε τη διαφορά. Η οπτική γωνία κυριολεκτικά αλλάζει τα πάντα. Και τώρα ερχόμαστε στο πιο διασκεδαστικό στάδιο. Εδώ υπάρχει απόλυτη δημιουργική ελευθερία. Στόχος είναι η ποσότητα, όχι η ποιότητα των ιδεών. Καμία ιδέα δεν είναι κακή, καμία ιδέα δεν είναι χαζή σε αυτή τη φάση. Ακόμα και οι πιο τρελές προτάσεις είναι καλοδεχούμενες, γιατί ποτέ δεν ξέρεις ποια θα πυροδοτήσει την ιδιοφυή λύση. Οι ιδέες όμως δεν πρέπει να μένουν απλά λόγια σε ένα χαρτί. Πρέπει να γίνουν κάτι χειροπιαστό. Γι' αυτό φτιάχνουμε γρήγορα και κυρίως φτηνά πρωτότυπα. Μπορεί να είναι ένα απλό σκίτσο, ένα μοντέλο από χαρτόνι, οτιδήποτε. Ο σκοπός δεν είναι να φτιάξουμε κάτι τέλειο. Ο σκοπός είναι να μάθουμε. Και τέλος, ο κύκλος κλείνει εκεί από όπου ξεκίνησε, στον χρήστη. Του δίνουμε τα πρωτότυπα στα χέρια του και απλά παρατηρούμε. Κάθε σχόλιο, κάθε δισταγμός, κάθε χαμόγελο είναι μια πολύτιμη πληροφορία. Αυτή η ανατροφοδότηση είναι ο χρυσός που θα μας οδηγήσει είτε στην τελική λύση, είτε πίσω στον επόμενο κύκλο βελτίωσης. Ωραία. Είδαμε τη διαδικασία. Το ερώτημα τώρα είναι, πού κολλάει όλο αυτό? Γιατί είναι τόσο σημαντικό, ειδικά για τους τομείς της επιστήμης, της τεχνολογίας, της μηχανικής, των τεχνών και των μαθηματικών, αυτό που λέμε STEAM? Η απάντηση είναι απλή και βρίσκεται στον πυρήνα της μεθόδου. Επειδή ξεκινάει από τον άνθρωπο, εξασφαλίζει ότι η τεχνολογία και η επιστήμη φτιάχνονται για να λύνουν πραγματικές ανθρώπινες ανάγκες. Αυτό οδηγεί σε αληθινή καινοτομία. Επειδή απαιτεί πολλές ιδέες, ενισχύει τη συνεργασία ανάμεσα σε ανθρώπους από διαφορετικούς τομείς. Και τελικά, καλλιεργεί τις δεξιότητες που χρειαζόμαστε για να λύσουμε τα μεγάλα, σύνθετα προβλήματα του σήμερα και του αύριο. Και αυτή η φράση τα συνοψίζει όλα τέλεια. Δεν μιλάμε απλώς για μια διαδικασία, μιλάμε για μια ολόκληρη νοοτροπία. Ο στόχος δεν είναι να φτιάξουμε λύσεις που είναι απλά έξυπνες, αλλά λύσεις που είναι ουσιαστικές και έχουν νόημα για τους ανθρώπους που θα τις χρησιμοποιήσουν. Και για να κλείσουμε, ας κρατήσουμε μια σκέψη. Για κάθε πρόκληση που αντιμετωπίζουμε, μικρή ή μεγάλη, τι θα άλλαζε άραγε αν η πρώτη μας ερώτηση δεν ήταν ποιο είναι το πρόβλημα, αλλά ποιος είναι ο άνθρωπος? Ίσως η απάντηση να μας οδηγήσει σε λύσεις που ούτε καν είχαμε φανταστεί.